Καλημέρα αγαπητοί μου φίλοι, εδώ είμαστε και αποχαιρετάμε τον μήνα Ιούλιο σήμερα με βοριαδάκι δυνατό αλλά και πολύ ζεστή μέρα. Ευχόμαστε τα καλύτερα σε όλους εσάς, για αυτούς που ξεκινούν οι διακοπές τους να είναι όλοι καλά και να περάσουν υπέροχα και ελάτε να σας πούμε πως θα ακολουθήσει το πανηγύρι από τον Άγιο Στέφανο έχουμε αλλά και από τον Άγιο Γιώργη Πανόρμου. Βέβαια ο χρόνος όμως θα μας δείξει τι μπορούμε να δούμε σήμερα. Γιατί επίσης θέλω να σας πω ότι ο Γιώργος Μαύρος είναι έτοιμος να σχολιάσει όλα όσα υπόθηκαν στη σύσκεψη που έγινε με τον Περιφερειάρχη Νοτίου Αιγαίου για το θέμα της δεματοποίησης, για το θέμα του ΦΟΣΔΑ, για το θέμα του ΧΙΤΑ της ΚΟ, για τις διακοπές του ηλεκτρικού ρεύματος και του νερού και πάρα πολλά άλλα τα οποία ανήκουν στο κεφάλαιο τουρισμός και όχι μόνο. Θέλω όμως να σας επισημάνω ότι οι φίλοι μας, οι καλλιτέχνες εκεί στο ισόγειο του αναγνωστηρίου είναι εκεί και σας περιμένουν μέχρι και τις 3 του μήνα, μέχρι το Σάββατο. Σήμερα Τετάρτη και αύριο Πέμπτη θα είναι μόνο 10 με 2 το μεσημέρι, αλλά την Πέμπτη, την Παρασκευή με συγχωρείτε και το Σάββατο θα είναι 10 με 2 το μεσημέρι και 7 με 11 το βράδυ. Οπότε αν δεν προλάβατε θα προλάβετε σίγουρα να τους δείτε. Τώρα πάμε να πούμε το εξής, ότι έχουμε ένα παραδοσιακό καλύμνικο γλέντι να ζήσουμε την Κυριακή. Παραδοσιακό καλύμνικο λοιπόν γλέντι θα έχουμε στην παραλία στα Κασόνια από το Φιλανθρωπικό Σωματείο Καλύμνου Άγιος Νικόλαος, που πραγματικά παράγει ένα τεράστιο θεάρεστο έργο. Κυριακή λοιπόν 4 Αυγούστου, 9 η ώρα το βράδυ, με τον Μανώλη Φράγκο και όλο το μουσικό σχήμα μαζί του, τραγούδι με τον Κυριάκο Μπαϊράμι με τα ωραία παλιά καλύμνικα και όχι μόνο, και η τιμή εισόδου είναι μόνο 2 ευρώ. Σίγουρα θα περάσουμε καλά, σίγουρα πλάι στο κύμα εκεί θα μας δοθεί η δυνατότητα να χαλαρώσουμε, να ηρεμήσουμε, να τραγουδήσουμε, χορός λοιπόν και τραγούδια στην παραλία Κασόνια το βράδυ της Κυριακής, για να συγκεντρωθούν όμως και χρήματα για το μεγάλο έργο που κάνει για τους αρρώστους και τους απόρους το Φιλανθρωπικό Σωματείο Άγιος Νικόλαος. Εκεί θα είμαστε να δούμε την πρόεδρο, την κυρία Μαρουσό Καρύπη και όλα τα μέλη του Δέλτα Σίγμα και όλους εσάς. Οπότε σας αποχαιρετάμε, ανανεώνουμε για αύριο 1η Αυγούστου με το καλό να μπει ο νέος μήνας. Γεια σας καλή μου φίλη. Τριάντα του μήνα και το ραντεβού απόψε ήταν εδώ στον αύριο χώρο του Ιερού Ναού του Αγίου Στεφάνου, αγαπητοί μου φίλοι. Μέρες τώρα σας το λένε και να από απόψε είναι η τρίτη βραδιά των εκδηλώσεων που γίνονται και που βεβαίως σε λίγο θα ξεκινήσει ζωντανή μουσική και το πανηγύρι. Σιγά σιγά μαζεύονται οι ενωρίδες του Αγίου Στεφάνου σε μια όμορφη βραδιά, αλλά με μια μέρα που προηγήθηκε πολύ ζεστή, και να ευχηθούμε σε όλους τα καλύτερα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και του χρόνου. Και του χρόνου να είμαστε όλοι καλά. Είναι επίσης. Και ξεκινάει λοιπόν η ζωντανή μουσική και το πανηγύρι του Αγίου Στεφάνου. Πώς κυλήσαν οι μέρες αυτές? Ξεκινήσαμε από την Κυριακή, τα εόρτια του Αγίου Στεφάνου. Βραβεύσαμε τις πολύτεκνες μητέρες της ενορίας μας, κάπου 80 μανούλες, μεγάλες και μικρές, από 4 παιδιά και άνω. Εχθές Δευτέρα είχαμε τον Εσπερινό και τα εγκόμια του Αγίου. Όχι το ευχέλαιο, κάναμε ευχέλαιο του Αγίου μπροστά στην εικόνα. Και είδατε περιφορά. Φέραμε την εικόνα της Παναγίας που είναι εδώ κάτω στην Αγία Ειρήνη του Θεού, από το Βουβάλι. Φέραμε την Παναγία μας εδώ πάνω, τη Μερτυριώτισσα, και κάναμε ιερό ευχέλαιο. Σήμερα έγινε ο Εσπερινός μαζί με τους χαιρετισμούς του Αγίου Στεφάνου και τώρα θα γίνει έτσι μια ωραία μουσική, παραδοσιακή βραδιά που θα, ο κόσμος θα χαρεί και θα γλεντήσει. Αύριο πάλι πρώτο Θεός το απόγευμα έχουμε τον Εσπερινό και τα εγκόμια του Αγίου Στεφάνου, θα ψάλλουν οι κυρίες. Τι ώρα? 7 η ώρα. Και μετά θα κάνουμε περιφορά του Λιψάνου του Αγίου Στεφάνου γύρω από τον ναό μας και θα τελειώσουμε την Πέμπτη το βράδυ 9 με 11, 9 με 1, που θα έχουμε γρυπνία. Πολύ έτσι κύλησαν οι μέρες, όμορφα είναι, δόξα τω Θεώ, ευλογία. Ξεκινάει το 15 Αυγούστου. Μια μικρή έτσι, πνευματική δροσιά μέσα στον καύσωνα της ακριβώς εποχής που ζούμε και των καταστάσεων που ζούμε. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εσείς, να είστε καλά και καλή επιτυχία σε όλα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.
και του χρόνου μας με υγεία. Να είστε καλά και να περάσουμε όμορφα. Ευχαριστώ. Περνούνε οι παιχνίδες.
πολλά για τον χρόνο.
Καλημέρα κύριε Μαύρο. Καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα είμαστε εδώ γιατί βεβαίως έχει προηγηθεί η επίσκεψη του Περιφερειάρχη και των συνεργατών του. Πολλά σημαντικά θέματα ακούστηκαν για τη δεματοποίηση και όλες τις πληροφορίες γύρω από αυτήν, για το ΦΟΣΔΑ, για τον Χιτά της ΧΟ και όλα τα παραλυπόμενα.
Σήμερα λοιπόν, αφού είδαμε τα αποσπάσματα στην εκπομπή μας και τις τοποθετήσεις σας και τα ερωτήματά σας και τους προβληματισμούς σας, είμαστε εδώ για να συζητήσουμε όλα αυτά τα οποία υπόθηκαν. Ελάτε να ξεκινήσουμε. Θα πούμε καταρχήν την απόφαση. Ναι. Η απόφαση που πάρθηκε ήταν η μεταφορά των σκουπιδιών από την Κάλυμνο στην ΚΟ, στο χώρο των απορριμμάτων της ΚΟ, ως ενδιάμεση λύση μέχρι να ολοκληρωθεί η μόνιμη λύση αντιμετώπισης των σκουπιδιών. Η ολοκληρωμένη δηλαδή διαχείριση των απορριμμάτων. Και πρέπει να ξεκαθαρίζουμε στον κόσμο κάποια πράγματα για να τα έχει στο μυαλό του, για να μην δημιουργούνται παρεξηγήσεις. Το πρώτο είναι ότι το χρονικό διάστημα μέχρι να ξεκινήσει αυτή η ενδιάμεση λύση είναι το λιγότερο 6 μήνες. Οπότε μιλάμε ότι για την ενδιάμεση λύση αντιμετώπισης του προβλήματος των σκουπιδιών έχουμε ορίζοντα τουλάχιστον 6 μηνών. 7. Άρα αρχές του νέου έτους. Στην καλύτερη. Mm. Και χωρίς να λαμβάνουμε υπόψη τις όποιες αντιδράσεις ακούγονται αυτή τη στιγμή από το λιμάνι της ΚΟ. Να ξεκαθαρίσουμε ότι αυτό ήταν μια απόφαση, μια πρωτοβουλία την οποία έλαβε ο Περιφερειάρχης, ο κ. Κατζημάρκος, ο οποίος όμως για να την πει δεν ήταν, αν θέλετε, βρακωμένος. Το κάθε νησί, όπως και το δικό μας, προχώρησε στην υπογραφή παραχώρησης κάποιων χώρων, παραχώρησης όσον αφορά τη λειτουργία και την εκμετάλλευση, μεταξύ αυτών και η Κάλυμνος, αλλά και η ΚΟΣ, προκειμένου ο ΦΟΦΣΑ, ο νεοσύστατος αυτός οργανισμός διαχείρισης των απορριμμάτων, να το εκμεταλλεύεται κατά το δοκούν, προκειμένου να αντιμετωπίζει όσο μπορεί και όσο κρίνει εκείνος καλύτερα τα σκουπίδια μέχρι να φτάσει σε ολοκληρωμένες λύσεις. Άρα, όπως είδατε και ένα δελτίο τύπου το οποίο εξεδόθη σήμερα από την περιφέρεια, τονίζει ότι η μεταφορά αυτή των σκουπιδιών έχει γίνει κατόπιν σύμφωνης γνώμης του Δήμου και του Δημάρχου της ΚΟ, ο οποίος υπέγραψε σε παλιότερες αποφάσεις, νομίζω αν δεν κάνω λάθος, το 2022, ότι θα μπορεί ο χώρος να χρησιμοποιηθεί από το ΦΟΦΣΑ όπως ο ΦΟΦΣΑ κρίνει εκείνος καλύτερα. Μάλιστα. Αν είναι καλό, αν είναι σωστό, αν είναι λάθος, δεν θα το κρίνουμε εμείς. Ωστόσο, θέλω να πω ότι η περιφέρεια προχωράει και ο Περιφερειάρχης συγκεκριμένα με βάση υπογραφές και χαρτιά τα οποία έχουν γίνει κατά το παρελθόν. Το ίδιο, αν θέλετε, αυτό το παραχωρητήριο εκμετάλλευσης και όχι ιδιοκτησίας βέβαια του χώρου αφορά και εμάς, γιατί και εμείς παραχωρήσαμε 65 στρέμματα προκειμένου να γίνει η μόνιμη λύση για τα σκουπίδια στην κρίση του ΦΟΦΣΑ προκειμένου να κρίνει εκείνος τι πρέπει να κάνουμε και πότε πρέπει να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Οπότε, η ενδιάμεση λύση θα ξεκινήσει στο επόμενο εξάμηνο, εφτάμηνο. Η μόνιμη λύση που ταυτόχρονα αυτό θα σημαίνει ότι μιλάμε για σταμάτημα της ενδιάμεσης και ξεκίνημα της λειτουργίας της μόνιμης λύσης, θα πρέπει να την περιμένει ο κόσμος της Καλύμνου μετά από περίπου 3 έως 4 χρόνια. Όλοι θα μας πούνε μπορεί και σε 2, μπορεί και σε 2,5. Πρακτικά βλέποντας την πορεία των έργων και πώς εξελίσσονται οι διαδικασίες με τις δημοπρασίες, τους διαγωνισμούς, με τις ενστάσεις από τους αναδόχους και όλα αυτά, εμπειρικά θα πω ότι περιμένουμε τη μόνιμη λύση κοντά στα 3 με 3,5-4 χρόνια. Μακάρι να είναι στα 2,5, εννοείται αυτό το πράγμα. Αυτό που εμείς ψηφίσαμε ήταν αυτή η πρόταση ενδιάμεσης λύσης από το Δημοτικό Συμβούλιο. Και δεν μπήκαμε στη διαδικασία να αναλύσουμε ακριβώς τι σημαίνει αυτό το πράγμα, γιατί πολύ απλά δεν δόθη καμία πληροφορία και καμία ενημέρωση από κανένα. Και αν θέλετε, αυτό ήταν το πρώτο κομμάτι το οποίο εμείς διατυπώσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο και είπαμε ότι διατηρήσαμε ως επτασφράγιστο μυστικό το τι θα κάνουμε με τα σκουπίδια. Ακούστηκε από τη Δημοτική Αρχή και από τον Δήμαρχο συγκεκριμένα σε προηγούμενη συνέντευξη, την οποία ήσασταν και εσείς παρόντες, ότι δεν πάμε πλέον σε ενδιάμεση λύση, πάμε κατευθείαν στην τελική. Αποδείχθηκε ότι υπάρχει ενδιάμεση λύση και βέβαια πώς να μην υπήρχε ενδιάμεση λύση, η οποία ενδιάμεση κρίθηκε ότι είναι αυτή καλύτερα. Ωστόσο, εμείς ως αντιπολιτεύσεις, ως αντιπολίτευση, ως παράταξη, τονίσαμε ότι δεν είχαμε προηγούμενη ενημέρωση για αυτό το πράγμα.
Κάναμε απλούς πολλαπλασιασμούς σχετικά με τις τιμές οι οποίες ακούστηκαν εκείνη την ώρα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Με πολύ πρόχειρες μετρήσεις και με τη βάση ότι και καλά τα σκουπίδια που παράγονται αναχρόνο στην Κάλυνο είναι κοντά στους 6.500 τόνους και εφόσον η τιμή που δόθηκε ήταν 70 ευρώ ανά τόνο, σημαίνει ότι ένα κόστος συν ΦΠΑ κοντά στις 500-550.000 θα επιβαρύνει το Δήμο της Καλύμνου κάθε χρόνο, προκειμένου η όλη διαδικασία από το ξεκίνημα που θα μαζεύονται τα σκουπίδια πάνω στο χώρο τον οποίο θα τοποθετούνται μέχρι και τη μεταφορά και την τοποθέτηση στον χιτά της ΚΟ καλύπτεται με το ποσό του 70 ευρώ ανά τόνο. Αυτό το αναγκαίο κακό, αν θέλετε, όπως παρουσιάζεται, θα μπορούσε να ήταν και ένα αντικείμενο συζήτησης προηγουμένως στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δηλαδή δεν ήταν τόσο σοβαρός ο λόγος να υπάρξει τόσο μεγάλη μυστικότητα. Δηλαδή επί της ουσίας τι κάναμε. Αποφασίσαμε ότι τα σκουπίδια θα πηγαίνουν στην ΚΟΠ. Και είναι τόσο απλό όσο το ακούτε. Μπορεί να καθυστέρησε η επιλογή αυτής της λύσης, ότι έπρεπε πρώτα να εξασφαλιστούν κάποια πράγματα προκειμένου να ανακοινωθούν, αλλά θα μπορούσαμε άτυπα στο Δημοτικό Συμβούλιο να καθίσουμε και να πούμε ότι αυτή τη στιγμή η λύση που προκρίνεται είναι η λύση της μεταφοράς στην ΚΟΠ. Και να αρχίσουμε να συζητάμε όλοι. Γιατί τίθονται ερωτήματα ότι, ας πούμε, είναι 6.500 η τόνη. Εμάς άλλοι μας λένε ότι είναι παραπάνω, ότι είναι, ξέρω εγώ, 8.500. Άλλοι μας λένε ότι το καλοκαίρι ξεπερνούν τις 8.500 και ότι πάμε στις 10, με 10.5. Όσο αυξάνονται οι τόνοι, αυξάνονται και τα ποσά αυτομάτως. Τι γίνεται, έχουμε υπολογίσει την Ψέρυμο, έχουμε υπολογίσει την Τέλεδο, υπάρχει επίσημα καταγεγραμμένο η ποσότητα των σκουπιδιών. Mm-hmm. Υπάρχει χαρτί από την τεχνική υπηρεσία που να λέει ότι κάθε χρόνο παράγονται αυτά τα σκουπίδια. Ή μήπως είναι λίγο μία πρόβλεψη ή μία, δεν ξέρω, εκτίμηση κάποιων πραγμάτων, αλλά δεν μιλάμε επί της ουσίας και συγκεκριμένα ως θα οφείλαμε σαν Δημοτικό Συμβούλιο για να είμαστε και υπεύθυνοι αυτό που λέμε. Εμείς τι κάναμε, εμείς ψηφίσαμε την καταρχήν λύση ως ιδέα, γιατί αυτή τη στιγμή δεν προκρίθηκε κάτι άλλο, και επιφυλακθήκαμε όταν θα έρθει η σχετική αναμόρφωση στον προϋπολογισμό στο Δημοτικό Συμβούλιο, όπου θα πρέπει τότε και έχοντας λάβει γνώση από το ΦΟΤΣΑ, ο οποίος δεσμεύθηκε ότι θα μας ενημερώσει συγκεκριμένα σχετικά με τη δημοκρασία, τα ποσά και όλες τις λεπτομέρειες που ούτε αυτά τα είχαμε στην γνώση μας, να δούμε ποια θα είναι η πραγματική εκτίμηση των πραγμάτων. Αυτή όλη η διαδικασία που θα διαδραματιστεί στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο ή όποτε το φέρει τέλος πάντων η νέα Δημοτική Αρχή, που έχει πάψει πλέον να είναι νέα και επισήμως, τότε θα μας δώσει την πραγματική εικόνα και τότε θα διατυπωθούν οι ενστάσεις και ό,τι άλλο μπορούμε να πούμε εκείνη τη στιγμή. Θα μπορούσε όμως αυτό κάλλιστα να έχει γίνει από το παρελθόν, πιο παλιά δηλαδή. Ναι. Έστω ότι υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο. Εμείς μέχρι στιγμής αναλωνόμασταν στο πώς θα τοποθετηθεί ο δερματοποιητής. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Γνωρίζατε, γνωρίζατε αυτές τις λεπτομέρειες που ακούστηκαν για τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί. Ακριβώς. Και αυτό δημιουργεί και άλλα ερωτήματα. Ναι, στα άλλα νησιά. Γιατί δεν διατυπώθηκε ξεκάθαρα ότι σε όλη την πορεία, από τα τέλη της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής, ότι υπάρχουν αυτά τα θέματα, τα οποία, όπως μας μετέφερε ο Διευθύνων Σύμβουλος του ΦΟΤΣΑ, ήταν γνωστά. Ότι δηλαδή είναι ασύμφορο να μπει δερματοποιητής, γιατί το κόστος και της μεταφοράς και της τοποθέτησης των μηχανημάτων είναι περίπου διπλάσιο από αυτό που προτείνεται ας πούμε τώρα. Και λέω ότι εφόσον ας πούμε αυτό το πράγμα ήταν γνωστό εδώ κάποιο καιρό, γιατί ας πούμε δεν υπήρξε μια ενημέρωση προς την προηγούμενη Δημοτική Αρχή που να λέει ότι ξέρεις κάτι, μην το πάτε έτσι, γιατί έχει αποδειχθεί ότι υπάρχουν αυτά και αυτά τα προβλήματα. Ελάτε να βρούμε κάποια λύση. Τα οποία βρήκαν μπροστά τους τα νησιά αυτά που έχουν. Και ανοίγει και άλλη συζήτηση. Τι επαφή και τι συνεννόηση υπήρχε μεταξύ της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής με την περιφέρεια στο κομμάτι. Γιατί θα το είχατε συζητήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί θα είχαμε προσπεράσει αποκλείοντας βάσει δεδομένων κάποια πράγματα και θα γλιτώναμε κάποιο χρόνο προκειμένου να πάμε σε μια λύση η οποία να ήταν η καλύτερη και δεδομένη στιγμή. Οπότε βλέπουμε συνεχόμενα επεισόδια χασίματος χρόνου, με, δεν ξέρω, με
κάποιους ανθρώπους που θα πρέπει να πούν κάποιοι, να μιλήσουν κάποια στιγμή και να πούνε τι πραγματικά γίνεται. Γιατί, ας πούμε, ο κ. Διακομιχάλης έκανε την προσπάθεια που έκανε στην προηγούμενη θητεία και αναλώθηκε στο πώς θα ολοκληρώσει κάποιες μελέτες για να μπει ο δερματοποιητής. Διατύπωσε δημόσια τον προβληματισμό του ότι πώς θα καλυφθεί αυτό το κόστος και αυτά. Και αποδεικνύεται στην πράξη ότι αυτά τα πράγματα ήταν γνωστά. Ότι αυτό το κόστος ήταν πολύ μεγάλο, ότι είναι δυσανάλογο με τον κόσμο, ας πούμε, να μπορέσει να καλύψει, γιατί ο κόσμος θα πληρώνει όλα αυτά με τα μέσω των ανταποδοτικών. Δεν έγινε καμία συζήτηση, τι συνεννόηση υπήρχε, γιατί στην τελική να τα πληρώνει όλα αυτά ο καλλιτεχνικός λαός, επειδή, ας πούμε, δεν υπάρχει μία συνεννόηση. Οπότε, ναι, μεν είμαστε εδώ, σε αυτό το σημείο, απ' την άλλη όμως μένουν και άλλα επεισόδια προκειμένου να φτάσουμε στο ξεκίνημα της ενδιάμεσης λύσης. Που για πότε κάνουμε... προβλέπετε αυτό που είπαμε, αρχές του νέου χρόνου? Εγώ σας είπα ότι αυτό που είπε, ό,τι είπε ο Φόρσα. Ναι, ναι. Ο Φόρσα είπε ότι το λιγότερο σε 6 μήνες, 7 θα, όταν λέει αυτό το λιγότερο... Αυτό θα φέρει μια καλύτερη εικόνα, θα κοιτάξτε, βγάλει πρακτικά, αυτό το... Πρακτικά, αυτό που σημαίνει αυτό είναι ότι τα σκουπίδια θα πηγαίνουν σε ένα χώρο που ανήκει στο Δήμο, ο οποίος είναι περίπου πάνω στο βιολογικό, σχεδόν δεν θα τα κουμπάμε κάτω, θα μαζεύονται και κατευθείαν θα πακετάρονται και θα πηγαίνουν στην ΚΟ. Αυτό σαν εικόνα εννοείται ότι βελτιώνει πολύ την κατάσταση. Βελτιώνει την κατάσταση. Εννοείται ότι μπαίνουμε μετά στη διαδικασία ταυτόχρονα της αποκατάστασης του υπάρχοντος χώρου όπου βάζουμε τα σκουπίδια και υποτίθεται παίρνει μια σειρά το πράγμα με πολύ μεγάλο κόστος. Και εδώ θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Δηλαδή, εφόσον αυτή είναι η λύση και σίγουρα θα συναντήσουμε αντιδράσεις και από την ΚΟ, σίγουρα δεν θα μείνουμε σε αυτές τις ανακοινώσεις που έχουν γίνει από όλες τις παρατάξεις της ΚΟ και από τον Δήμαρχο και αυτά, και σίγουρα θα υπάρχουν κόντρες και τέλος πάντων δύσκολες καταστάσεις. Εγώ θα ήθελα να βάλω στη συζήτηση ότι αφού αυτή είναι η λύση, γιατί, ας πούμε, να μην προχωρήσει ο Δήμος σε κάποια φάση από μόνος του στην εξέβρεση κάποιου χώρου άλλου, ο οποίος μπορεί να είναι πάνω στη συνέχεια αυτού του χώρου, να είναι πάνω από το βουνό ή οπουδήποτε άλλο κρυθεί, ναι, και να πακετάρει και να μπαλάρει μόνος του τα σκουπίδια και να προχωρήσει μόνος του σε μια συνεννόηση με κάποιους χιτά προκειμένου να απομακρύνουν τα σκουπίδια. Σαφέστατα θα είναι μικρότερο το κόστος. Σαφέστατα θα μπορέσει να αξιοποιήσει κάποιους ανθρώπους εδώ προκειμένου να κάνουν αυτή τη δουλειά. Σαφέστατα θα μπορέσει να ψάξει να βρει κάποια μορφή ενοικίασης μηχανημάτων προκειμένου να κάνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή θα πρέπει να βάλουμε κάτω και να δούμε ότι από τη στιγμή που θα μας φέρουν γύρω στα 500-600 χιλιάρικα, το οποίο είναι υποθέσεις και εδώ, γιατί δεν έχουμε σαφή ποσότητα σκουπιδιών, μήπως να δούμε πως αυτά τα 600 χιλιάρικα θα μπορούσαμε να τα κάνουμε διαφορετικά. Αυτά λοιπόν έπρεπε να είναι κουβέντες του Δημοτικού Συμβουλίου. Εμείς αντιμετωπίσαμε ένα Δημοτικό Συμβούλιο full της θεωρίας, τίποτα γραπτό, και με μεγάλη μυστικοπάθεια. Και όπως, ας πούμε, λέμε ότι οι πολιτικοί δεν είναι πλέον σαν τους μάγους που βγάζουν τα καπέλα και βγάζουν κουνέλια από μέσα. Είναι νομοθεσίες, είναι δυνατότητες, είναι timing, είναι πώς θα μπορέσουμε την κατάλληλη στιγμή να κάνουμε το κατάλληλο τέτοιο, αλλά και πάνω απ' όλα είναι έγγραφα με μελέτες, με υπολογισμούς, το οποίο να λένε ότι αυτό θα κοστίσει τόσο, γιατί αυτά είναι τα δεδομένα, αυτά είναι και πάει λέγοντας. Αυτές είναι οι επιλογές και πάμε παρακάτω. Οπότε, εμείς ψηφίσαμε τη μόνη δυνατή λύση την οποία μας είπε ο Περιφερειάρχης, αλλά επιφυλασσόμαστε όταν θα έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο, όπου θα ζητήσουμε τα στοιχεία τα συγκεκριμένα, ακριβώς τη μελέτη, τι προβλέπει, ακριβώς το κόστος που αφορά τον κόσμο, και περιμένουμε από το ΦΟΤΣΑ να μας αποστείλει τις λεπτομέρειες εκείνες που οδήγησαν να φτάσουμε σε αυτή τη λύση που θα ακολουθήσουμε. Και θα ήθελα να μείνω για αυτό το θέμα μέχρι στιγμής εδώ. Ναι. Να μην πάω παραπέρα. Ναι, γιατί κατά καλό καιρό είναι και είδατε και τι εικόνες είχαμε το προηγούμενο διάστημα εκεί μέσα, έτσι με τις φωτιές που άναψαν, με τον καπνό των ημερών που ακολούθησε, που ακόμη σχεδόν δεν έχει σβήσει. Αναμενόμενο ήταν. Αναμενόμενο. Υπήρχε το θυμά, το συζητούσαμε. Το έχουμε συζητήσει όλο το χειμώνα. Ναι. Αναμενόμενες είναι και οι αναφλέξεις, αναμενόμενο είναι και το όποιο σαμποτάρισμα, αν θέλουμε να το λέμε σαμποτάρισμα. Αναλόγω, αναμενόμενο είναι και το αδιέξοδο που φτάνει οποιοδήποτε διοικεί, όταν τα σκουπίδια αυτή τη στιγμή φεύγουν από όλες τις πάντες. Ναι. Εντάξει,
και μια φωτιά να μην πω ότι μπορεί για κάποιους να είναι και σωτήρια. Εντάξει, οπότε αυτή τη στιγμή να πω ότι ήταν μια κατάσταση που την περιμέναμε. Αυτή τη στιγμή τα σκουπίδια έφευγαν από παντού. 7 μήνες συγκεντρωμένα. Στη Χαράδρα, έφευγαν, έμπαινε μέσα στην είσοδο του σκουπιδότοπου που δεξιά-αριστερά έχει σκουπίδια. Φταίμε και ο κόσμος γιατί στα σκουπίδια μέσα βλέπαμε πράγματα τα οποία δεν πρέπει να βλέπουμε. Δηλαδή δεν πρέπει να βλέπουμε ψόφια ζώα, δεν πρέπει να βλέπουμε στρώματα, δεν πρέπει να βλέπουμε. Δηλαδή και πού θα πάνε τα στρώματα. Αλλά το θέμα είναι ότι υπήρχε μια ανεξέλεγκτη κατάσταση. Δεν υπήρχε φρούρηση του χώρου. Μια φρούρηση ενός τέτοιου χώρου προκειμένου να αποφύγεις και τις φωτιές και όλα αυτά θα έπρεπε να είναι επί 24ωρου βάσεως. Εντάξει, να βγουν δύο άνθρωποι να δουλεύουν μετά τις 2.30 ώρα μέχρι την άλλη μέρα το πρωί να ελέγχουν, να προλαβαίνουν κάποια πράγματα. Θα έπρεπε να υπήρχε ένας κουρνός ο οποίος να δουλεύει ανά πάσα ώρα και στιγμή. Θα έπρεπε. Εγώ το ρώτησα, ήταν ένα από τα ερωτήματά μου, αν θα κάνει κάτι επιπλέον μετά από αυτό που συνέβη. Λοιπόν, αλλά ο κύριος Δήμαρχος είπε ότι όχι, δεν προβλέπει κάτι διαφορετικό. Εγώ θα πω, θα μείνω εδώ πέρα στο κομμάτι των σκουπιδιών, δεν θα το προχωρήσω παρακάτω. Πάντως είναι ένα καλοκαίρι, όπως βλέπετε, που έχει απ' όλα. Με διακοπές νερού, λοιπόν, με προβλήματα, με διακοπές ρεύματος. Αυτά είναι τα πολύ σημαντικά. Δηλαδή, όταν μιλάμε για τη λέξη τουρισμός, εντάξει, αλλά πέρα και πέρα τον τουρισμό και απλώς κάτοικος ενός νησιού, δεν μπορεί κάθε χρόνο. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή στο Μασούρι έχει τρεις μέρες να έχει νερό. Mm. Αυτή τη στιγμή οι επιχειρηματίες αντιμετωπίζουν το πρόβλημα του ότι φεύγει ο τουρίστας και λέει: θέλω τα λεφτά μου πίσω. Γιατί εγώ δεν πλήρωσα να έρθω σε ένα νησί και να μην έχω τρεις μέρες νερό. Και θέλω να πάω δίπλα στην Κόρη, θέλω να πάω κάπου αλλού, το οποίο να έχω αυτές τις ανθρώπινες αυτές. Το ξέραμε ότι έχουμε πρόβλημα. Εμείς φωνάζαμε στις εκλογές και λέγαμε το πρόβλημα της Καλλινού δεν είναι τα εφέ και τα μεγάλα λόγια. Εφέ και μεγάλα λόγια λέμε όλοι. Μπορούμε να πούμε όλοι. Αυτό που λέμε εμείς είναι ότι καθόλου εφέ, καθόλου μεγάλα λόγια, έμφαση στις υποδομές. Οι υποδομές, η Κάλλινος είναι γυμνή. Προβλήματα στο δίκτυο, προβλήματα στις σωλήνες, προβλήματα στις γεωτρήσεις, προβλήματα από εδώ, προβλήματα από εκεί, προβλήματα παραπέρα. Αλλά δεν μπορείς να κάθεις και να διαφημίζεις ένα προϊόν ότι είναι σούπερ και ο τουρίστας να έρχεται και να έχει προβλήματα με την καθημερινότητά του. Αυτά είναι τα προβλήματα τα οποία καλείται η νέα δημοτική αρχή να αντιμετωπίσει. Και το SOS που εμφανίστηκε αυτές τις μέρες, εγώ πιστεύω ότι έπρεπε να υποθεί από το Μάιο. Έτσι, να προσέχει ο κόσμος έτσι, την χρήση, την αλόγιστη και όλα τα συναφή. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή δεν έχουν νερό οι τουριστικές περιοχές. Mm. Μεταφέρεται με βιτιοφόρο νερού, όπως λέγεται, δεξαμενή νερού, νερό προς τα Σκάλια και στην Παλιόνισο. Αυτή τη στιγμή δεν έχει ρεύμα, γιατί η ΔΕΗ και όποιος άλλος επιλέγει, επιλέγει το νησί της Καλλινού για να κάνει τις όποιες διορθωτικές παρεμβάσεις εν μέσω τουριστικής περίοδου. Να μου πείτε, κάντε την απλή ερώτηση στον εαυτό σας και να ρωτηθείτε, γιατί αυτές οι εργασίες δεν γίνονται αυτή την περίοδο στην Αστυπαλιά, γιατί δεν γίνονται στους Λειψούς, γιατί δεν γίνονται στην Πάτμο, γιατί δεν γίνονται στην Κο, γιατί δεν γίνονται στη Ρόδο, γιατί δεν γίνονται στην Κάρταφο, γιατί δεν γίνονται παντού. Και επιλέγουν όλοι την καλοκαιρινή περίοδο της Καλλίνου για να έρθουν να αλλάξουν στήλους, να αλλάξουν κολόνες, να κόψουν ρεύματα, να κόψουν ρεύματα από μίνι μάρκετ στο Καντούνι, τα οποία αυτή τη στιγμή έχουν, και όχι μόνο στο Καντούνι, παντού παράδειγμα λέω, τα οποία έχουν μέσα ευπαθή προϊόντα, να έχουν παγωτά, να έχουν ψυχικά, να θέλει ο άλλος να δουλέψει ένα μήνα το χρόνο και να έχει την αλλαγή της ΔΕΗ μέσα στο κατακαλώδιο. Εγώ να σας συμπληρώσω και κάτι, να είσαι και δίπλα σε ξενοδοχείο μεγάλο και από τις 7.30 ώρα να μπαίνει το κομπρεσέρ έτσι και οτιδήποτε άλλο αυτά, το οποίο... Τι αυτά όλα, αυτά όλα δίνουμε, τουρίστες. Δηλαδή ποιος έστειλε ποτέ ένα χαρτί στη ΔΕΗ ή στην οποιοδήποτε υπηρεσία η οποία κάνει έργα αυτή την περίοδο και αν τη πει: όχι κάτι, τώρα. Έχεις περιθώριο να το κάνεις αυτούς τους μήνες. Θα μου πούν: ναι, αλλά αυτούς τους μήνες πρέπει να κάνω και αλλού. Ωραία, θα κάνεις από εδώ, αλλά τόσα χρόνια κάνεις πάντα στα άλλα νησιά το χειμώνα τις εργασίες αυτές. Γιατί πάντα η Κάλλινος να είναι τη φάση του καλοκαιριού, τότε που θέλουν όλοι να δουλέψουν, να είναι το νησί που θα βγάλουν όλοι τα. Γιατί κάποιος δεν είπε όχι. Αυτό λοιπόν απαιτεί. Απαιτεί δημοτική αρχή, απαιτεί αρχές οι οποίες να μπορούν να στυλώσουν τα πόδια και να βάλουν κάποιους όρους και κάποιους κανόνες. Εμείς αυτή τη στιγμή οι επιχειρηματίες μας, ο απλός κόσμος, οι επισκέπτες μας, οι ομογενείς μας πρέπει να καθόμαστε και να απολογούμαστε για πράγματα τα οποία είναι αυτονόητα σε όλα τα μέρη του πλανήτη.
Δηλαδή θα πρέπει να πούμε εμείς τον άλλο ότι ξέρεις κάτι, δεν θα έρθει στο Καντούνι, ή δεν θα έρθει στο Μασούρι, ή δεν θα έρθει, ας πούμε, στο Άγιο Στέφανο, οπουδήποτε. Ναι. Να μου αλλάξει την κολόνα ή να παίζει με το κομπρεσέρ ή να κάνει με το άλλο στο κατά καλό καιρό που εγώ έχω έναν τουρίστα ο οποίος τον περιμένω όλο τον χρόνο για να ζήσει και να ξεκουραστεί. Για να ξεκουραστεί και για να το κάνει. Λοιπόν, αυτά είναι τουρισμός, αυτά είναι υποδομή, αυτά είναι πολιτική, πρόβλεψη. Αυτά είναι προβλεψιμότητα. Έχουμε κουραστεί να έχουμε στρατιώτες. Ο στρατιώτης θα κάνει αυτό που βλέπει εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή θα δει ότι ο τείχος αυτός είναι άβαφτος, θα πάρει μία βούρτσα, ο ίδιος τις περισσότερες φορές, και θα πάει θα τον ασπρίσει. Εντάξει, ο στρατιώτης θα δει ότι κάει και η λάμπα, θα πάει και θα αλλάξει τη λάμπα. Έχουμε κουραστεί από τους στρατιώτες και χρειαζόμαστε στρατηγικές κινήσεις. Η στρατηγική κίνηση σημαίνει πρόβλεψη. Τι θα γίνει, πότε θα γίνει, πότε είναι η περίοδος η πιο πιθανή για να πάθονται και πώς θα είμαι εγώ όσο γίνεται περισσότερο έτοιμος. Ακούστηκε για το νερό ότι να πάρουν, λέει, να προβλέψουν οι επιχειρηματίες να έχουν μεγάλες δεξαμενές σε χιλιάδες, σε 2.000 λίτρα προκειμένου σε περίπτωση διακοπής ρεύματος κλπ. Σωστό είναι. Αλλά ένα ξενοδοχείο το οποίο είναι γεμάτο, μια τέτοια δεξαμενή είναι 3 ώρες λειτουργίας. Εδώ μιλάμε για 3 μέρες. Εδώ μιλάμε για μια διακοπή που μπορεί να τύχει για μια ώρα, δύο ώρες η ρεύμα να έχει να καλύψει εκείνη την ώρα τη ανάγκη του και μετά να ξαναμπούμε πάλι στο δίκτυο. Άρα τι λέμε στον επιχειρηματία. Κάνε την ταράτσα του ξενοδοχείου σου όλου, όλοι ξέρω εγώ, κάτι είναι δεξαμενή, γιατί μπορεί να μην έχουμε νερό για 3 μέρες. Αυτό τους λέμε. Ναι. Αυτό λέμε στην Κάλυμνο του 2023. Και για να μην παρεξηγηθώ, δεν φταίνε μόνο αυτοί που είναι τώρα. Εδώ είναι πορεία πραγμάτων. Είναι και πέρυσι, δεν θυμάστε, και η Τέλεντος και όχι μόνο. Αλλά αυτό που περίμενα είναι να δω μέσα στους προϋπολογισμούς, μέσα στα τεχνικά προγράμματα, να δω ένα πράγμα το οποίο δεν θα κάνει κλικ στον κόσμο. Δηλαδή θα δει ο κόσμος και εγώ ότι αυτή τη στιγμή πρόβλεψη να αλλάξουμε όλες τις σωλήνες του πανόρμου. Και θα αλλάξουμε τα μισά του χρόνου και θα αλλάξουμε τα υπόλοιπα του αντίχρονου. Θα πει ο άλλος θα αλλάξουμε τις σωλήνες. Τι σημαίνει αυτό? Ας κάνω λίγο υπομονή. Και να του πει ότι αυτό θα γίνει προκειμένου να μην μπορεί να καργά. Στο Καντούνι, ας πούμε, που έπρεπε να κλείσει το νερό σε κάποια βάση, δεν το κλείσανε. Γιατί το δίκτυο έχει αδύνατο. Οι σωλήνες είναι παλαιωμένο το δίκτυο. Και υπήρχε περίπτωση αν ρίξουν από εκεί το νερό με την πίεση να έχουν έκρηξη. Ναι, αλλά αυτά δεν θα τα αποφύγεις. Θα πας να τα προλάβεις και θα τα αλλάξεις για να είσαι έτοιμος και να τα αντιμετωπίσεις. Και θα πεις στον κόσμο, θα τον προειδοποιήσεις. Θα βγεις σε μια ντόμπρα συνέντευξη, οποιοδήποτε είναι αρμόδιος, και θα πεις: ξέρετε κάτι, δεν έχουμε προλάβει ακόμα να αλλάξουμε αυτό. Έχετε υπόψη σας ότι το καλοκαίρι θα έχουμε πρόβλημα εκεί, εκεί, εκεί και εκεί. Να το πούνε στον κόσμο τους όταν θα έρθει. Παιδιά, να ξέρετε ότι έχουμε αυτά τα προβλήματα. Εντάξει, να μην βρισκόμαστε όλοι προεκπλήξεων ξαφνικά και γινόμαστε, ας πούμε, ξεφτύλα. Νερό δεν έχουμε. Η ΔΕΗ και οποιοδήποτε άλλος αρμόδιος τέτοιος πάει και κάνει εργασίες όποτε θέλει και ό,τι ώρα θέλει, ενώ στα υπόλοιπα νησιά δεν γίνεται ποτέ στο κατά καλό καιρό, τέλος Ιουλίου, αρχές Αυγούστου, να καθόμαστε για να κάνουμε διακοπές ρεύματος γιατί πρέπει να αλλάξουμε μια κολόνα. Και τώρα ακόμη που μιλάμε. Έλα το χειμώνα και άλλαξε την κολόνα. Ναι, και τώρα που μιλάμε. Έλα τον Οκτώβριο και άλλαξε την κολόνα. Αγανακτισμένοι άνθρωποι, δηλαδή, το γράφω. Τι είναι αυτό το νησί, εν πάση περιπτώσει. Δηλαδή, πώς την έχουν δει κάποιοι, για να το πω έτσι απλά. Για να σας πω και κάτι άλλο. Πήγα δοκουβάδες, ας πούμε, και κάδι σε σημεία τα οποία έχουν να κάνουν με το κεφάλαιο τουρισμός. Εγώ δεν θα πω για χώρους ενοικιαζομένων. Θα σας πω μόνο αυτή την εικόνα που είδαμε προχτές, κεντρική πλατεία. Το έχετε δει κι εσείς, εν το μέσο της κεντρικής πλατείας, ανοιχτός ο πηγαδοκουβάς, με ένα βουνό και εσύ κάτσε δίπλα με την οικογένειά σου, Γιώργο Μαύρο, να φας. Άσχημη εικόνα. Να προσέχουμε όλοι μας αυτό το κομμάτι. Σίγουρα. Να προσέχουμε και ο κόσμος και ο Δήμος και τα. Εγώ, αλλά φαντάζομαι ότι δεν έγινε προχτές μόνο, γίνεται καιρό. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει πρόβλεψη, χρειάζεται στρατηγική, χρειάζεται ανθρώποι να κάτσουν να σκεφτούν το τι μπορεί να γίνει, το τι μπορεί να γίνει, όχι μόνο τι γίνεται και να τρέχουμε πίσω από το πρόβλημα. Σας είπα, δεν είναι το πρόβλημά μας να πάρουμε μια βούρτσα και να πάμε να βάψουμε. Όταν λέγαμε ότι καλά είναι όλα αυτά που γίνονται. Μια χαρά είναι καλά αυτά που γίνονται. Και μπράβο. Δηλαδή δεν είναι δουλειά του, που θα το πω και το λέω για κομπλιμέντο. Δεν είναι δουλειά του Βασίλη του Μουσελή να πηγαίνει στην Παλιόνισο και να φορτώνει ο ίδιος τα σκουπίδια πάνω στο φορτηγό. Και να κάθεται το παιδί ανάσκελα στο φορτηγό και να παλεύει, ξέρω εγώ, να μαζέψει τα σκουπίδια της Παλιόνισου. Δεν είναι αυτή. Αυτό εννοούσε και η κυρία Μαύρου στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι δεν θέλουμε
αντιδημάρχου, ή η Βαλαντούλα να κυκλοφορεί με τα σκυλιά μέσα στο αμάξι της και να τρέχει όλη την ημέρα να κυνηγάει τον ένα σκύλο και τον άλλο γάτι. Για να αντιμετωπίσει το έκτακτο περιστατικό. Δεν είναι αυτό που χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή. Εμείς χρειαζόμαστε να δώσουμε κατεύθυνση, σχέδιο, να μιλήσουμε στον κόσμο, να του πούμε ότι αυτά τα προβλήματα υποδομών έχουμε, να μην λέμε πράγματα απλά για να τα πούμε αυτά τα πράγματα και βέβαια. Και βέβαια για να πούμε και τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη, όλα αυτά τα προβλήματα δεν είναι τώρα, το είπαμε. Άρα η όποια καινούργια δημοτική αρχή έπρεπε προεκλογικά να μην ρίξει τρικλοποδιά στον εαυτό της. Και να βγει όπως βγήκαμε εμείς προεκλογικά και το πληρώσαμε εν μέρη και να πούμε τα πράγματα όπως είχαν και όπως έχουν. Ότι αυτά είναι οι προτεραιότητες μας. Και σε κάποιους δεν αρέσανε γιατί θέλανε φαντεζή πραγματάκια. Να λένε, ξέρω εγώ, εμείς θα κάνουμε αυτό ή εμείς θα κάνουμε άλλο. Όχι. Δεν έχει νόημα να μιλάμε για τουρισμό όταν δεν έχουμε διαβεβαιώσει ότι δεν έχουμε διακοπές ρεύματος μέσα στο τέτοιο. Ή δεν μιλάμε για τουρισμό όταν τη στιγμή που ο άλλος για να ταξιδέψει από την Αθήνα αυτή τη στιγμή τρίτη θέση και να έρθει στην Κάλυμνο πληρώνει 75 ευρώ. Δηλαδή μια τετραμελής οικογένεια η οποία αυτή τη στιγμή δεν έχει λεφτά να πάρει αεροπλάνο ή δεν έχει χρήματα να νοικιάσει αυτοκίνητο ή δεν ξέρω εγώ τι, θα πρέπει μίνιμουμ 500 ευρώ έτσι, να τα φάει μέσα στο καράβι, ναι, είτε σε μορφή εισιτηρίου, είτε γιατί άμα είναι τετραμελής θα φύγει για ένα κατοστάρικο στις 13 ώρες που κάνει το καράβι να έρθει. Κάτι να φας, κάτι να πιείς. Να κάτσεις να φας, κάτι να πιείς και να φύγει 5 κατοστάρικα πριν να έρθει εδώ. Ενώ προς Κρήτη είδατε πόσο είναι πριν τα εισιτήρια. Να έρθει εδώ. Ή να πάρεις την άλλη την οικογένεια η οποία αποφάσισε να έρθει αεροπορικός και για κάποιο λόγο η όποια εταιρεία επέλεξε αντί για στις 10 η ώρα το βράδυ να φύγει στις 11.30 να τρέχει μετά να προλάβει το καραβάκι το οποίο θα έρθει στην Κάλυνο, να μην προλαβαίνει το καραβάκι γιατί και η εταιρεία πιέζεται να φύγει στην ώρα της, ενώ δεν μπορεί να περιμένει μισή ώρα γιατί θα φάει μια καμπάνα στο κεφάλι πρόστιμο στο τέτοιο και αυτός ο τουρίστας να μείνει και να μείνει στην ΚΟ ένα βράδυ όπου μπορεί να βρει και με τι μωρά έχει και αν έχει αρρώστες και αν δεν έχει το οτιδήποτε άλλο και θα κάτσει ο άλλος να αγαναχτίσει, να αφήσει αυτό το νησί. Και ποιος σήκωσε τα πόδια του να πει ότι έλα εδώ Aegean, έλα εδώ Sky, πάρε μία μήνυση, γιατί αυτή τη στιγμή εσύ καταπατάς το καλλινιακό προϊόν, το τουριστικό, το οποίο λέει ότι εγώ από την ΚΟ σε 15-20 λεπτά είμαι στην Κάλυμνο. Και πού είναι τα σκαφάκια γιατί το σκάφος ήταν, ακόμα δεν φτιάχτηκαν οι δύο μηχανές. Ακόμα να γίνει αυτός εμπλουτισμός των δρομολογίων, γιατί και η άλλη εταιρεία από αυτή τη στιγμή βοηθάει την κατάσταση, εν πάση περιπτώσει, δεν μπορεί να έχει διπλό και τριπλό προσωπικό να καλύπτει 24 ώρες τη βάρδια και να μπορεί να έχει, ξέρω εγώ, ένα 2-3 ώρες δρομολόγιο. Έχει άλλα πρακτικά που έχει μια επιχείρηση που δεν μπορεί να τα ανταπεξέλθει. Λοιπόν, αυτά όλα πρέπει να τα λέμε από πριν στον κόσμο για να τους λέμε ότι εμείς με αυτά θα παλέψουμε. Και όχι να βγαίνουμε και να λέμε ότι ο ιαματικός τουρισμός κάνει καλό στις αρθρώσεις. Και μετά ανακαλύπτουμε ότι δεν έχει άδεια τίποτα εκεί πέρα μέσα και όλα είναι αυθαίρετα και όλα είναι τέτοιο. Αυτά είναι γνωστά πράγματα εδώ και καιρό. Οπότε αυτοί που ασκούν πολιτική, αυτοί που ασκούν διοίκηση, θα δουν τα προβλήματα κατάματα και θα πούνε ότι εγώ θα παλέψω με αυτά. Και θέλω συμπαίχτες. Σε αυτό θέλει συμπαίχτες. Όχι συμπαίχτες τα υπόλοιπα, είμαστε όλοι μαζί, μια οικογένεια και αυτά. Αυτά είναι. Άντε μην πω τι είναι. Εντάξει, αυτά που θέλουμε να κάνουμε είναι κινήσεις, να μιλήσουμε για τις υποδομές, να μιλήσουμε στην πράξη, ας αφήσουμε αυτούς που κάνουν ό,τι να κάνουν, αυτοί μας φέρανε εδώ που είμαστε, ας τους αφήσουμε πίσω σε ό,τι έχουν παράξει και να αρχίσουμε να δουλεύουμε. Λοιπόν, τα βανόβουρτσες τέλος, η Κάλυμνος είναι γυμνή από υποδομές, οι επαγγελματίες μας είναι φτερό στον άνεμο, οι τουρίστες που θέλουν να έρθουν στην Κάλυμνο δεν έρχονται γιατί δεν μπορούν να έρθουν και αν ας πούμε πούμε ότι αυτό το καλοκαίρι πήγε χαμένο για όλους αυτούς τους λόγους, ας βάλουμε τις βάσεις του χρόνου από τα 15 προβλήματα που υπάρχουν, να μην υπάρχουν τουλάχιστον 5 για να δουλέψουμε την επόμενη χρονιά να φτιάξουμε τα άλλα 5 και να φτάσουμε μετά από 3-4 χρόνια να μπορούσαμε να πούμε με σοβαρότητα ότι παράγουμε τουρισμό. Εντάξει, για το νησί μας. Λοιπόν, αυτά δεν είναι αγανάκτηση του Γιώργου του Μαύρου, είναι αγανάκτηση γιατί όπου βγαίνω και όπου κυκλοφορώ, βλέπω κόσμο αγανακτισμένο, βλέπω επιχειρηματίες που ξέρω πως είναι να ξυπνάς το πρωί και με την τσίπλα στο μάτι να τρέχεις γιατί σε έχουν πάρει 10 δωμάτια και σου έχουν πει δεν έχουμε νερό ή δεν μπορώ να κάνω πρωινό ή δεν έχω ρεύμα ή δεν έχω ρεύμα ή τι γίνεται εδώ και να κάθεσαι στους 40 βαθμούς με τους κάψονες και να μην έχουν ρεύμα ορισμένοι γιατί έχει διακοπή με τους 45 και 50 βαθμούς και έχει γέρους, έχει γριές, έχει παιδιά και τον οποιοδήποτε κόσμο ο οποίος έρχεται για να κάνει τις διακοπές του. Λοιπόν, αυτά είναι τουριστικά, αυτά είναι υποδομές,
Αυτά είναι πράγματα τα οποία πρέπει να διεκδικήσουμε και να σταματήσουμε να χαϊδεύουμε τον οποιοδήποτε έρχεται εδώ. Όποιος έρχεται εδώ θα πρέπει να τα ακούει όπως είναι. Όπως είναι. ΦΠΑ, εισιτήρια, υγεία, το ξαναλέω. Τι γίνεται με αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και όλα αυτά έχουν κάτι πάνω μας. Λοιπόν, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε γαργάρα τα πάντα. Λοιπόν, καλούμε όσους εμπλέκονται να λάβουν τα μέτρα τους. Καλούμε να αρχίσουν να προγραμματίζουν πράγματα για το παρελθόν. Καλούμε τον κόσμο αυτή τη στιγμή να το κάνει όσο δύσκολο και αν είναι γαργάρα ότι περνάμε ένα καλοκαίρι το οποίο δυστυχώς δεν είναι καλό και να αποφασίσουμε ότι από Σεπτέμβριο θα δουλέψουμε προκειμένου οι υποδομές μας να βελτιωθούν και προκειμένου το επόμενο καλοκαίρι να είναι σε καλύτερη μοίρα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μαύρο. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια και ελπίζουμε πραγματικά τουλάχιστον το επόμενο διάστημα που έμεινε κάπως να αποκαταστηθεί ό,τι μπορεί να επουλωθεί και να κλείσει λιγότερο η ψαλίδα εκεί στο τέλος του φθινοπόρου. Να είστε καλά. Να είστε καλά.